Πάμε. Ας αρχίσουν οι χώροι, μέσα ένα αεριώσουν τον Νικόλαο βρε, ώσπου τούτη πέλη να δώσει το τρόπαιο να έχει σηκώσει μέχρι τα φώτα του φούιρε με πυρσούς και με σημαίες να φωνάζουν πρωτάθλημα και να πίνουν παγωμένες. Κάνουν άριο στην αρχή, είμαστε δεν είμαστε, ο μπαμπάς σας είμαστε βρε. Και ο πλούτης που τραγούντι κάνει συνέντευξη γρήγορα να βγει και τη νύχτα σαν τα πνεύματα. Να και ο Πάμπος ο αλήτης με το νέο το λουκ, το καινούριο τατού από χρόνια ισοβήτης. Η Λέμεσος πήρε φωτιά, έχει άλλο τραγούδας χωρίς παρατράγουδα βρε και ωραίες λένες. Είναι πρωταθλητρίες οι Λέμεσανες κι αν είχαμε αρχαιότητες ή άλλα προϊστορίες, στο τελευταίο που έχουμε είναι νέας τεχνολογίας. Τα γιορούν που έχει βγει και ο μάγκες μου τρέπεται πολύ, δεν τον παίζεται βρε. Και όντως με το γοντ έχουν γίνει αγάλματα με στη Λέμεσο. Τότε ο Βουό και ο Καφού έχουν στήσει πανηγύρι, περιμένουνε το Μάρκο τους γιορτή να ξεκινήσει. Τι να φταίει ο Ντέντε, τι να φταίει ο Κόντος και ο Τρελοντέιρο βρε, που να πήγε ο Λέγκουεν, μάλασα στη σκόρη της έκανα καφέ. Η Αελάρια είναι όνομα, μια πόλη, μια ιστορία. Τώρα πήραμε πρωτάθλημα, ποιος αρνεί τη σειρά 3. Μπράβο!